Μια τεράστια ιστορία. Εκεί θα ταξιδέψουμε σήμερα στην μουσική και εντάξει θα πείτε τώρα τι θα κάνει ο Νικόλας, θα μας πάει πίσω στα ρεμπέτικα. Όχι. Σήμερα σας ετοιμάζω ένα flashback έτσι για εμάς τις πιο παλιές γενιές, στη δεκαετία του 70, πιτσιρικάδες έτσι που ανδρωνόμαστε με τη μουσική και ήταν όλος μας ο κόσμος έτσι, δεκαετία του 80 κυρίως και δεκαετία του 90 λιγότερο, αλλά είναι ένα από τα πλέον καταγεγραμμένα ως επιτυχημένα συγκροτήματα της ιστορίας της μουσικής σκηνής. Μιλάμε για τους Dire Straits που έχουν συνδέσει το όνομά τους και ιδιαίτερα εδώ με την Ελλάδα, γιατί το τραγούδι Sultans of Swing, οι Σουλτάνοι του Swing, είναι μία από τις επιτυχίες που ακουγόταν πολύ έντονα εδώ στην πατρίδα μας εκείνη την εποχή. Και ήταν το 78 όταν κυκλοφόρησε ο μόνιμος δίσκος, ήταν τεράστια επιτυχία που κράτησε αρκετά χρόνια. 6 δίσκους συνολικά έχουν κυκλοφορήσει οι Dire Straits ως Dire Straits, γιατί στην συνέχεια ο ένας από τους εμπνευστές του συγκροτήματος, ο Mark Knopfler, συνέχισε και σε solo καριέρα αλλά και με δικά του συγκροτήματα. Οι 6 δίσκοι των Dire Straits είναι το Dire Straits 1978 που και περιλαμβάνεται το τραγούδι Sultans of Swing, Communicate το 1979, Making Movies το 80, Love Over Gold το 82, Brothers in Arms περνάει σε μια άλλη φάση πλέον το συγκρότημα με αυτό το τραγούδι το 1985 και On Every Street το 1991 με ένα τελείως διαφορετικό στυλ. Οι Dire Straits κατάφεραν να κερδίσουν 4 Grammy Awards. Έτσι και το 2018 εντάχθηκαν στο Rock and Roll Hall of Fame. Η επιρροή του σίγουρα στην μουσική, τη rock μουσική, είναι τεράστια, ενώ ο Mark Knopfler θεωρείται και είναι ένας από τους μεγαλύτερους κιθαρίστες της ιστορίας. Έχει δικό του τρόπο παίξηματος, πώς έχει ας πούμε ο Μανολισιώτης στο μπουζούκι και λέμε αυτό είναι παίξιμο Μανολισιώτη. Ξεχωρίζει και μπορείς να πεις ότι είναι παίξιμο Mark Knopfler αν ακούσεις τον τρόπο με τον οποίο παίζει ο ίδιος και τον τρόπο με τον οποίο παίζουν άλλοι οι οποίοι ακολουθούν τον δρόμο του. Λοιπόν, θα δούμε σήμερα, θα ακούσουμε πολλές από τις επιτυχίες, όσο περισσότερες γίνεται στη μία ώρα που έχουμε στη διάθεσή μας. Είναι η εκπομπή Ώρα Ελλάδας. Στο μικρόφωνο Νικόλας Αγγελίδης, Ματίνα Κανελοπούλου μαζί μας στη ρύθμιση του ήχου και θα σας πετάξει με πολύ μεγάλη αγάπη τα τραγούδια ένα-ένα. Εμείς θα προσπαθήσουμε, πέρα από την ιστορία του συγκροτήματος για την οποία θα κουβεντιάσουμε στο υπόλοιπο της εκπομπής, να πούμε και την ιστορία του καθενός ξεχωριστά τραγουδιού. Είναι λοιπόν το Sultans of Swing, το 78. Εκεί δείχνει πραγματικά τη δεξιοτεχνία του στην κιθάρα. Ο Mark Knopfler έγραψε το τραγούδι μετά από μια τυχαία συνάντηση με ένα μικρό συγκρότημα που έπαιζε σε μια σχεδόν άδεια pub στο Λονδίνο. Έτσι ξεκινάει η ιστορία του τραγουδιού. Είναι ένα απόγευμα, οι θαμώνες αγνοούσαν τη μουσική, κάθονταν εκεί στην pub και έπιναν και το συγκρότημα έπαιζε στην σχεδόν άδεια, δηλαδή 3-4 τραπέζια. Η θεματολογία του τραγουδιού αναφέρεται με πολύ έντονο και καυστικό τρόπο και με νοσταλγία στην μπάντα αυτών των μουσικών που περιγράφουμε σε εκείνη την απογευματινή ημέρα στην pub του Λονδίνου και τους ονομάζει το τραγούδι Sultans of Swing. Οι Σουλτάνοι του Swing έπαιζαν με αυθεντικότητα, με πάθος και το κοινό αδιαφορούσε. Οι στίχοι μιλάνε για την αυθεντικότητα, μιλάνε για τη δέσμευση και το πάθος για τη μουσική και χωρίς αυτό να συνεπάγεται ότι θα έχει και την ανταπόκριση και την αποδοχή που ενδεχομένως θα έπρεπε. Ένα από τα καλύτερα solo με την κιθάρα στην ιστορία της rock μουσικής θεωρείται αυτό που ακούμε τώρα. Shiver in the dark, it's raining in the park, but meantime sound of the river, you stop and you hold everything. A band is blowing Dixie, double fall time. You feel alright when you hear the music ring.
competition in other places. But the horns, they blowing that sound. Way on down south. Way on down south, London town. Check out Guitar George. He knows all the chords. But it's strictly rhythm, he doesn't want to make it cry or sing. If any old guitar is all he can afford, when he gets up under the lights to play his thing. And Harry doesn't mind if he doesn't make the scene. He's got a daytime job, he's doing alright. He can play the honky-tonk like anything, saving it up Friday night with the Sultans, with the Sultans of Swing. Sultans, we are the Sultans of Swing. Λοιπόν, όταν ήμουν πιτσιρικάς, αυτό το δίσκο τον είχα ακούσει μπρος πίσω χιλιάδες φορές. Πώς είσαι μικρός, ξέρω εγώ, και φοράς μια φανέλα και σ' αρέσει και δεν τη βγάζεις με τίποτα, κολλάει στο δέρμα σου, κάπως έτσι. Μπρος πίσω, αλλά παρότι δεν είναι από τα πλέον γνωστά τραγούδια των Dire Straits, εγώ τρελαινόμουν ιδιαίτερα και με το πρώτο κομμάτι που ήταν στην άλλη πλευρά του δίσκου. Ο δίσκος στο πρώτο μέρος του ξεκίναγε όπως ακούσαμε με το Sultans of Swing, αλλά στο δεύτερο μέρος, στην δεύτερη πλευρά της πλάκας των 33 στροφών, ήταν ένα τραγούδι που λέγεται Down to Waterland, και αυτό έχει μια ησυχία, μια ηρεμία, και ξαφνικά είχε ένα ξέσπασμα. Αυτό φαίνεται με συνεπήρε. Πριν τα ακούσουμε όμως, να πούμε ποιοι είναι οι Dire Straits, ποιοι αποτελούν μάλλον την αρχική ομάδα που ιδρύθηκε το 1977 η μπάντα στο Λονδίνο με πρωτοβουλία του Mark Knopfler, αλλά κοντά του ήταν ο αδερφός του, επίσης κιθαρίστας, David Knopfler. Ο Mark Knopfler έπαιζε και κιθάρα και βέβαια ήταν στο τραγούδι. Μαζί ήταν ο μπασίστας John Ilsley και ο drummer Pick Withers. Πάμε να ακούσουμε Down to Waterland.
shadow of the cargoes, I'll take you one time. We're counting all the numbers down to the waterline. When neon misses on the dog-leaf stairway, French kisses in the darkened doorway. Foghorn blowing out a wild and cold. The policeman, he shines the light on my shoulder. Up comes a coaster, fast and silent in the night. Over my shoulder, all you can see are the pile. No money in our jackets and our jeans are torn. Your hands are cold, but your lips are warm. She can see him on the jetty that he's there now. She can feel him in the places where the sailors go. When she's walking by the river or the railway line, she can still hear him whisper, let's go down to the waterline. Come on. Να πούμε ότι ο Μαρκ Νόφλερ γεννήθηκε στις 12 Αυγούστου του 1949 και θα πούμε τώρα την ιστορία για ένα τραγούδι που και αυτό έγινε τεράστια επιτυχία και μάλιστα σημάδεψε με τον τρόπο του και την ηχητική του όλη τη δεκαετία του 80 που ήταν η γενιά, ας πούμε, της μουσικής επανάστασης, όπως είχαμε και στην δεκαετία του 60. Η δεκαετία του 80 στιγματίστηκε θετικά από την πορεία της μουσικής, τις εναλλαγές. Ήταν οι χρονιές που βγήκε το MTV και στη συνέχεια ακολούθησε το VH1. Δηλαδή θέλω να πω ότι τα βίντεο που άρχισαν να βγαίνουν προς το κοινό και λοιπά ήταν μια ολόκληρη διαδικασία που άλλαζε και τον τρόπο λειτουργίας της μουσικής σκηνής. Ο Μαρκ Νόφλερ είχε επηρεαστεί πάρα πολύ από έναν δίσκο των ZZ Top. Θυμάστε τους τυπάδες εκεί με τα μεγάλα γένια σαν ιερείς. Ο δίσκος αυτός ήταν το Eliminator και του άρεσε πάρα πολύ ο τρόπος με τον οποίο έπαιζε κιθάρα ο Billy Gibbons. Και όταν έκανε τις πρώτες ηχογραφήσεις για το τραγούδι Brothers in Arms, τις έκαναν σε ένα νησί στην Καραϊβική, στο νησί Μονσερά, το οποίο είναι γνωστό για το τεράστιο ηφαίστειό του, το οποίο εκρήγνεται συχνά πυκνά. Εκεί λοιπόν κάνει τα πρώτα γυρίσματα, στο πούμε, γιατί και τότε η ηχογράφηση δεν είναι όπως είναι τώρα. Ο ένας είναι εδώ, ο άλλος είναι εκεί και ο άλλος παραπέρα. Παίρνεις μία νότα, παίρνεις έναν ήχο και συνθέτεις ένα ολόκληρο τραγούδι. Τότε τα πράγματα ήταν διαφορετικά. Έμπαινες στο στούντιο, έπρεπε να κάνεις ένα γύρισμα, ένα δεύτερο, ένα τρίτο, μέχρι να κάνεις το επιτυχημένο, άντε και να γίνεται κολλάζ μεταξύ διαφόρων μίξεων. Τώρα, στην τελική μίξη που έγινε, όπου υπήρχε, όπως είπαμε, η ευκαιρία να κάνεις λίγο παιχνίδισμα, ήταν τόσο καλό το αποτέλεσμα αυτής της πρώτης πρόβας του τραγουδιού Brothers in Arms στο νησί Μονσερά, στην Καραϊβική, που χρησιμοποιήθηκε τελικά αυτούσιο. Τώρα τι περιγράφει το τραγούδι, δηλαδή από πού βγήκαν και οι στίχοι. Λέει μέσα What are those Hawaiian noises? That ain't working. Αυτό λοιπόν είναι κάτι που έλεγε ένας υπάλληλος. Είχε πάει σε ένα μαγαζί ηλεκτρικών συσκευών στη Νέα Υόρκη ο Μαρκ Νόφλερ
και ήθελε κάτι να δει, κάτι να παρατηρήσει. Είδε λοιπόν εκεί έναν υπάλληλο, ο οποίος φορούσε ένα καπελάκι του baseball, ξέρετε πώς φοράνε εκεί στην Αμερική, μπότες εργασίας, ένα καρό πουκάμισο, έτσι καθαρά αμερικάνικη εικόνα που του έκανε και εντύπωση, γιατί ως γνωστόν οι Dire Straits είναι Βρετανοί. Όχι ότι δεν έχουν σχέση ιδιαίτερα με την Αμερική ή ότι εκεί δεν έχουν πάει και έχουν παίξει πολλές φορές με πολύ μεγάλη επιτυχία. Ο υπάλληλος μετέφερε λοιπόν κάτι κουτιά, έκανε τα καθιερωμένα που κάνει κάθε μέρα. Αλλά όλες οι τηλεοράσεις έπαιζαν MTV, όλες, είναι συντονισμένες σε ένα κανάλι. Τότε ο Νόπφλερ πάει σε έναν άλλο υπάλληλο, του λέει: σας παρακαλώ πολύ, δώστε μου ένα χαρτί και να στείλω, θέλω να γράψω επιτόπου κάποια πράγματα, κάποιες σημειώσεις. Ο άλλος υπάλληλος νόμιζε ότι ήθελε να σημειώσει τις μάρκες των τηλεοράσεων, του φέρε αμέσως χαρτί και μολύβι και παρακολούθησε ο μεγάλος κιθαρίστας από πίσω, πήρε σχεδόν από πίσω στο κυνηγητό τον υπάλληλο και άκουγε τι έλεγε την ώρα που έβλεπε το MTV και έλεγε what are those, δηλαδή σχολίαζε την εικόνα, Hawaiian noises, κάτι είχε σχέση με τη Χαβάη, that ain't working, αυτό δεν δουλεύει. Έτσι έγιναν οι στίχοι που αποτέλεσαν τη βάση για το τραγούδι Money for Nothing που το ακούμε αμέσως τώρα. way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working, that's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Now that ain't working, that's the way you do it. Let me tell you, damn guys ain't dumb. Maybe get a blister on your little finger. Maybe get a blister on your thumb. We got to install microwave ovens, custom kitchen delivery.
ain't working. That's the way you do it. You play the guitar on the MTV. That ain't working. That's the way you do it. Money for nothing and your chicks for free. Money for nothing. Chicks for free. Money for nothing. Chicks for free. Look at that, look at that. Money for nothing. Chicks for free. Money for nothing. Μια φοβερή μπαλάντα θα ακούσουμε τώρα. Είναι ένα από τα πιο επιτυχημένα τραγούδια και διαφορετικό έτσι σε στυλ των Dire Straits, Romeo and Juliet, τραγούδι που γράφτηκε και κυκλοφόρησε το 1980 στον δίσκο Making Movies. Τώρα πίσω από την ιστορία λέγεται ότι κρύβεται η προσωπική περιπέτεια του Mark Knopfler, ο οποίος ερωτεύτηκε και ο έρωτας αυτός δυστυχώς οδηγήθηκε σε ένα άδοξο τέλος, γιατί η σύντροφός του, ο έρωτάς του, μάλλον κάπου δεν τα πήγαν καλά και έτσι η Ιουλιέτα, αν ο Ρωμαίο είναι ο Μαρκ Νόφλερ, τον εγκατέλειψε γιατί ήθελε να συνεχίσει το δικό της τρόπο ζωής, τη δική της καριέρα, τις δικές της φιλοδοξίες. Είναι μια πολύ ρομαντική και έντονα φορτισμένη συναισθηματική μπαλάντα. Struck Romeo, sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that he made. Find the streetlight, steps out of the shade, says something like, you and me, babe, how about it? Juliet says, hey, it's Romeo, you nearly gave me a heart attack. He's underneath the window, she's singing, Eli, my boyfriend's back. You shouldn't come around here singing up at people like that. Anyway, what you gonna do about it? Juliet, the dice was loaded from the start, and I bet, and you exploded into my heart, and I forget the movie song. When you're gonna realize it was just that the time was wrong, Juliet. Come up on different streets, they both were streets of shame, both dirty, both mean, yes, and the dream was just the same. And I dreamed your dream for you, and now your dream is real. How can you look at me as if I was just another one of your deals? When you can fall for chains of silver, you can fall for chains of gold, you can fall for pretty strangers and the promises they hold. You promised me everything, you promised me thick and thin, yeah. Now you just say, oh, Romeo, yeah. You know, I used to have a scene with him. Juliet, when we made love, you used to cry. You said, I love you like the stars above. I love you till I die. There's a place for us. You know the movie song. When you're gonna realize it was just that the time was wrong. Juliet. Can't do the talks like the talk on the TV, and I can't do a love song like the way it's meant to be. I can't do everything, but I'll do anything for you. I can't do anything except be in love with you. And all I do is miss you and the way we used to be. All I do is keep the beat, bad company. And
all I do is kiss you through the bars of a rhyme. Julie, I do the stars with you anytime. Juliet, when we made love, you used to cry. I said I love you like the stars above. I love you till I die. There's a place for us, you know, the movie song. When you gonna realize it was just that the time was wrong, Juliet. In a love-struck Romeo, you sing the streets a serenade, laying everybody low with a love song that you made. Find a convenient street light, steps out of the shade and says something like, you and me, babe, how about it? Πάμε στο 1985, τώρα μιλάμε για ένα τραγούδι επίσης επικό, Brothers in Arms, όπου ουσιαστικά τι λέει, ότι είναι δύο αδέρφια τα οποία βρίσκονται σε πόλεμο, με το λυρισμό που πάντα ακολουθεί ο Μαρκ Νόφλερ. Είναι μια μπαλάντα ενάντια στον πόλεμο, εποχή τώρα δεκαετίας του 80. Μην νομίζετε ότι είχαν τότε διαφορετικά δεδομένα, και τότε ο πόλεμος ήταν κάτι που απειλούσε κάθε γωνιά της γης για τα συμφέροντα των μεγάλων δυνάμεων, και βέβαια η αναφορά που γίνεται μέσα στο στίχο έχει να κάνει με την πολεμική ανάμεσα σε αδέλφια, σε λαούς που μπορούν να ζουν αδελφωμένοι, ίσως και αδέλφια, το έχουμε δει και εδώ, έτσι, με ιστορίες απίστευτες στον εμφύλιο, που η μία πλευρά έχει τον ένα αδελφό και η άλλη πλευρά τον άλλο. Και βέβαια μιλάει και για το κόστος σε ουσιαστικό επίπεδο, το χρηματικό κόστος της πολεμικής βίας. Λέγεται ότι το κομμάτι γράφτηκε το 1982 για τον πόλεμο των Falklands, τότε που ήταν η διεκδίκηση μεταξύ Αργεντινής και Αγγλίας, και είναι ένα τραγούδι που συνδυάζει την rock αισθητική αλλά και την blues. Είναι εμβληματικό τραγούδι πραγματικά. Mist-covered mountains are home now for me, but my home is the lowlands, and always will be. Someday you'll return to your valleys and your farms, and you'll no longer burn to be brothers in arms.
through these fields of destruction, baptisms of fire. I've witnessed your suffering as the battle reached high, and though it had hurt me so bad, in the fear and alarm, you did not desert me, my brothers and I. Sun's gone to hell, the moon's riding high. Let me bid you farewell. Every man has to die, but it's written in the stars. In every line in your palm, we're fools to make war on our brothers in arms. Παραμένουμε στο 1985 και είμαστε στον ίδιο δίσκο. Είναι ένα από τα έτσι χαρούμενα, δυνατά τραγούδια με έναν ρυθμό έτσι κεφιού. Οι στίχοι αναφέρονται σε έναν μουσικό του δρόμου, ο οποίος παίζει τα τραγούδια του για το κοινό του και παρουσιάζει με τον δικό του τρόπο ιστορίες ζωής, χαράς, ακόμα και μέσα από τις δυσκολίες. Ακούγονται φράσεις όπως το «He got the action», «He got the motion», όπου εκφράζουν έτσι μια δύναμη, έναν ενθουσιασμό που αντλεί ο πρωταγωνιστής αυτός, ο μουσικός του δρόμου, με όλα αυτά τα οποία βλέπει ότι γίνονται δύσκολα στον περίγυρό του. Αλλά όλο αυτό συνθέτει το walk of life, είναι το κομμάτι όπου περπατάς στη ζωή.
walk of life. Yeah, you do the walk of life. Τι νομίζετε, ο Μάρκ Νόφλε και η παρέα του έχουν πάει μέχρι και στην Δύση. Αυτό μας λέει τώρα ένα καταπληκτικό τραγούδι, το οποίο περιλαμβάνεται στον δίσκο Communique, Once Upon a Time in the West. Πραγματικά θα ακούσετε, έχει ρυθμούς όχι ξέφρενους, ειδικούς, που περνάνε μέσα στην όλη φιλοσοφία και των στίχων και της περιοχής στην οποία αναφέρεται.
Λοιπόν, τώρα σε σειρά, ελπίζω να προλάβουμε, θα ακούσουμε 2 τραγούδια τα οποία είναι έτσι με χαμηλό τόνο, χαμηλό ρυθμό, αφηγηματικό τρόπο και έτσι σε χαλαρώνουν, σε βάζουν σε μια ψυχολογία ηρεμίας. Το πρώτο τραγούδι που θα ακούσουμε είναι Where do you think you're going? Where you think you're going? Ακριβώς έτσι όπως το λέει ο Mark Knopfler. Και το επόμενο, θα μιλήσουμε και ενδιάμεσα στα τραγούδια, είναι το Communique από τον ομώνυμο δίσκο που έγινε και αυτός μεγάλη επιτυχία, γιατί ήταν ο δεύτερος δίσκος των Dire Straits που κυκλοφόρησε το 1979. Where do you think you're going? Don't you know it's dark outside? Where do you think you're going? Don't you care about my pride? Where do you think you're going? I think you don't know. You got no way of knowing. There's really no place you can go. I understand your changes long before you reach the door. I know where you think you're going. I know what you came here for. And now I'm sick of joking. You know I like you to be free. Where do you think you're going? I think you better go with me, girl. Doubt me, but you ain't with me, girl. You're gonna be without me. Where do you think you're going? Don't you know it's dark outside? Where do you think you're going? About my pride, and now I'm sick of joking. You know I like it to be free, girl. Now where do you think you're going? I think you better go with me, girl. Come on. Λοιπόν, 17 χρόνια ζωής μέτρησαν οι Dire Straits, καθότι ξεκίνησαν το 1977 και ολοκληρώθηκε η παρουσία τους το 1995, όταν ο Mark Knopfler, που ήταν και η κινητήρια δύναμη, ο μοχλός της ομάδας, της μουσικής αυτής της μπάντας, είπε ότι θέλει να ακολουθήσει πλέον μια καριέρα solo. Ήταν ο άνθρωπος που έγραφε τη μουσική, ήταν ο άνθρωπος που έγραφε τους στίχους, ήταν ο άνθρωπος ο οποίος κέντριζε το ενδιαφέρον όλων με το εκπληκτικό και μοναδικό παίξιμο της κιθάρας του.
Ήταν ήδη βεβαρημένη η παρουσία του συγκροτήματος σε πολλές συναυλίες ανά τον κόσμο. Υπήρχε μια κούραση και τελικά το 1995 αποφασίζουν οι Dire Straits να διαλύσουν το συγκρότημα και ο Mark Knopfler να συνεχίσει την καριέρα μόνος του, παίζοντας όμως τραγούδια που ο ίδιος είχε γράψει, τραγούδια των Dire Straits. Μάλιστα τον έχω πετύχει και εδώ στην Αθήνα με μια τέτοια συναυλία που είχε γίνει, αν θυμάμαι καλά, στο θέατρο Βράχων στην Πετρούπολη, και πρέπει να ήταν πίσω αυτό το 2010 περίπου, αν τα λέω καλά και αν τα θυμάμαι καλά, κάπου εκεί πρέπει να ήταν. Επίσης θέλω να σας πω ότι τους έχω δει και στη Νέα Υόρκη το 1982 ή 83 πρέπει να ήταν, στο Long Island, στο γήπεδο που έπαιζαν τότε η ομάδα hockey, στο γήπεδο hockey, αν θυμάμαι καλά, που έπαιζαν οι New York Rangers. Δεν τα θυμάμαι και καλά, το πάνε και πολλά χρόνια, μπορεί να κάνω και λάθος. Να σας πω δύο στοιχεία τώρα που έχουν ιδιαίτερο ενδιαφέρον, πριν περάσουμε στο τραγούδι Communique που σας είπαμε ότι θα παίξει και θα είναι δυστυχώς και το τελευταίο, γιατί δεν μας περισσεύει άλλος χρόνος. Είναι και μεγάλο τραγούδι, είναι γύρω στα 6 λεπτά, αλλά γενικά δεν μας αρέσει να κόβουμε τραγούδια. Είναι σαν να παίρνεις τη δουλειά κάποιου και να την κόβεις σε ένα σημείο. Δεν είναι ωραίο. Θέλω να πω όμως 2-3 στοιχεία που είναι πολύ ενδιαφέροντα για το τραγούδι Brothers in Arms, το οποίο ουσιαστικά αποτέλεσε το μεγάλο βήμα της καριέρας των Dire Straits στο εξωτερικό και ιδιαίτερα στην Αμερική. Εδώ στην Ελλάδα οι Dire Straits ήταν πολύ γνωστότεροι και πολύ πιο έτσι λατρεμένοι από ότι στα Αμερικάς με τον πρώτο τους δίσκο και το Sultans of Swing, αλλά στο τραγούδι αυτό το Brothers in Arms και το Money for Nothing, το βίντεο που γυρίστηκε τότε και σας είπα και μερικές λεπτομέρειες, ήταν το πρώτο βίντεο που μεταδόθηκε στο MTV Europe, δηλαδή στην ευρωπαϊκή πλατφόρμα του MTV, την 1η Αυγούστου του 1987. Δηλαδή πάμε πίσω τώρα, πόσο είναι παιδιά, 85 πες, μιλάμε για 15 και 25, 40, 42 χρόνια πίσω, κοντά στις μέρες που είμαστε. Πριν από 42 χρόνια κάνει πρεμιέρα το MTV Europe και το πρώτο τραγούδι που παίζει είναι το Dire Straits Money for Nothing. Σε αυτό συμμετέχει και ο Sting. Αυτός που λέει I want my MTV με την περίεργη φωνή είναι ο Sting, ο οποίος ήταν φίλος με τον Mark Knopfler και του λέει εντάξει, θα το πω εγώ. Δεν ήθελε ο ίδιος ούτε να αναφερθεί το όνομά του στο δίσκο, αλλά τι έκαναν τώρα οι δισκογραφικές, του λέει εδώ έχουμε το Sting, πρέπει να το διαφημίσουμε. Και τελικά η εταιρεία που διαχειριζόταν τη δικαιώματα, καθότι έπεσε και το χρήμα στην σκέψη τους, έβγαλε φόρα παρτίδα ότι η φωνή που λέει αυτές τις τρεις λέξεις I want my MTV και που καθιερώθηκε είναι αυτή του Sting. Ο όλος δίσκος Brothers in Arms ήταν ένας από τους πρώτους που ηχογραφήθηκε με την χρυσή για την εποχή τότε ψηφιακή τεχνολογία. Ήταν κάτι το τελείως διαφορετικό που άλλαζε τα δεδομένα, το επαιδείο και με μεγάλη αγωνία και το κυνηγούσε πραγματικά ο Knopfler, ο οποίος μάλιστα επένδυσε σε αυτή την τεχνολογία γιατί πίστευε ότι θα αλλάξει τελείως, όπως και έγινε, η ποιότητα του ήχου, με ό,τι συνεπάγεται, έτσι, γιατί μαζί με το καλό, δηλαδή μαζί με την έβυχη εικόνα που υπάρχει, είδαμε και σαβούρα να μετατρέπεται σε καλή εικόνα ήχου χωρίς να το αξίζει. Και επίσης ο δίσκος αυτός, το Brothers in Arms, ήταν ένας από τους πρώτους που κυκλοφόρησε σε CD εκτός από βινίλιο και κασέτα. Ήταν η εποχή, τώρα μιλάμε για το 1985, μπαίναμε σε ένα δισκάδικο, τότε ήταν η μυρωδιά η όμορφη αυτή των δίσκων και κασέτες. Μετά σε μια γωνιά δηλαδή τα CD και μετά από λίγο κατασπάραξαν τα CD που θα άλλαζαν όλη την ιστορία και που κανείς τότε δεν φαντάστηκε ότι και αυτά κάποια στιγμή θα χάνονταν, όπως οι δίσκοι που επανέρχονται πλέον. Communique, να είστε καλά.
like a talker to the wall. He's incommunicado, no comment to make. He's saying nothing at all. Yeah, but in communicating, know he's gonna come clean. Think what he say what he mean. Maybe on a Monday he got something to say. Communication, communicate, communicate. Talk about the tricks of the trade. Maybe he can talk about himself. Maybe he could talk about the money that he made. Maybe he'd be saying something else. But in communicating, know he's gonna come clean. Think what he say what he means. Maybe on a Monday he got something to say. Communicate. Good.